Καλησπέρα, καλησπέρα, καλημέρα, όποτε βλέπετε αυτό το βίντεο είναι για εσάς. Κάντε εγγραφή στο κανάλι, πατήστε το κουδουνάκι για όλες τις ειδοποιήσεις, ακολουθήστε με στο Instagram τα Romania κάτω παύλα Destiny για κάρτα και συμβουλή ημέρας, στο Facebook τα Romania Destiny, στη σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το τα Romania Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 κάνουμε ένα live μαζί παρέα 2ωρο, ενώ σε αυτό το κανάλι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή ανεβαίνει ένα βίντεο για σένα που και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω το 18 για να το δεις. Πάμε να δούμε για σήμερα ποιο θέμα βγαίνει, τι θέμα έχουμε για σήμερα. Οπα. Γύρισαν πολλές κάρτες, αλλά είσαι σε μια φάση που κάνεις αναζήτηση, πολύ καλό είναι αυτό. Κάνεις ενδοσκόπηση, εξαιρετικό. Πάμε να δούμε το θέμα μας, για να δούμε τι βγαίνει. 4 πεντάκτηνα. Λοιπόν, δείχνει ότι κάποιος θα αναλάβει, σκέφτεται να αναλάβει, να έρθει κοντά σου, γιατί το άνοιγμα είναι συναισθηματικό. Θα λάβεις, λέει, μάλλον θα στο πω αλλιώς, έχει ζητήσει χρόνο αυτός ο άνθρωπος από σένα, είτε το ήξερες είτε όχι, πήρε το χρόνο του, να στο πω έτσι, για να δει με τα συναισθήματά του τι παίζει, για να πάρει αποφάσεις. Τον άνθρωπο αυτόν, είτε είναι αγόρι είτε είναι κορίτσι, γιατί είπαμε το άνοιγμα είναι γενικό, είχε, λέει, πολύ μεγάλο πρόβλημα στα επαγγελματικά, έπρεπε να πάρει εκεί και εκεί κάποιες αποφάσεις, και επίσης βρίσκεται σε μια διαδικασία σταθερότητας, αλλάζει λοιπόν. Για να δούμε, ναι, ακριβώς με τα 6 πεντάκτηνα, ακόλουθος ράβδων και 2 ξύφη. Ακριβώς αυτό, όπως βγήκε στην αρχή. Βρίσκεται λοιπόν σε διαδικασία που πρέπει να πάρει, λέει, κάποιες αποφάσεις. Εκεί που βρίσκεται δείχνει ότι είναι χαρούμενο αυτό το άτομο, αλλά δεν είναι έτσι, η καρδιά λέει άλλα, ενώ στην πράξη δείχνει άλλα. Κάνει ότι δεν υπάρχει πρόβλημα, αλλά μέσα στην ψυχή αυτού του ανθρώπου υπάρχει πρόβλημα, γιατί έχουν μείνει κάποια θέματα στη μέση μαζί σου. Με τα 6 πεντάκτηνα λοιπόν θέλει να κάνει μια επιστροφή, γιατί λέει ότι εσείς έχετε δώσει πάρα πολλά σε αυτό το άτομο, τα βάζει σε μια ζυγαριά, τα ζυγίζει, παίρνει τις αποφάσεις. Με τον ακόλουθο των ράβδων είπαμε ότι στο παρελθόν έμειναν στη μέση αυτά που είχατε μεταξύ σας. Τώρα ψάχνει δημιουργικές λύσεις για να έρθει κοντά σου, προφανώς, για να δούμε εδώ τώρα τι γίνεται. Πολύ μεγάλες πληγές στο παρελθόν, 3 ξύφη, έχετε περάσει πάρα πολύ μεγάλη στεναχώρια, ο χρόνος τώρα εδώ λίγο σας γιατρεύει τις πληγές, ψάχνετε να βρείτε δικαιολογίες για να το συγχωρέσετε αυτό το άτομο, δεν σας άφηνε για μεγάλο χρονικό διάστημα να έχετε προσωπική ανάπτυξη, περάσατε πάρα πολύ μεγάλες δυσκολίες όπως είπα λίγο πριν και ψάχνετε τρόπους για να θεραπεύσετε τον εαυτό σας, περισσότερο όμως να το συγχωρέσετε. Ευτυχώς βλέπω με την αυτοκράτηρα το έχετε καταφέρει, και όσοι δεν το έχετε καταφέρει είστε σε μια τέτοια διαδικασία, γιατί τώρα οργανώνετε τη ζωή σας με διαφορετικό τρόπο για να έχετε τις επιτυχίες που θέλετε. Άρα πήρατε την κατάσταση στα χέρια σας μετά από καιρό, εννοώ να θεραπευτείτε, και τώρα λέει να αποδεχτείτε αυτή τη θεραπεία και να αρχίσετε να κάνετε κάποια όνειρα. Μάλιστα, πολύ ωραία. Με τα 7 κύπελα ίσως σας πήρε και εσάς ένα χρονικό διάστημα στο να αναβάλλετε, να πάρετε αποφάσεις, να υπεραναλύετε τα γεγονότα, δεν βλέπατε καθαρά, είπαμε, για αρκετό καιρό, δεν ξέρατε τι να κάνετε για να προχωρήσετε παρακάτω, κάτι σας σταματούσε, δεν σας άφηνε να πάτε παρακάτω. Νέα κύπελα, πάρα πολύ ωραία, και έχετε κάνει και ευχές, λέει, για αυτή την υπόθεση εδώ. Πολλά τα όνειρα αυτό το χρονικό διάστημα, μπορεί στην κυριολεξία να έχετε πάρα πολλά όνειρα και να περιμένετε αυτή τη μαγική στιγμή, την καλή μαγική στιγμή για να αλλάξει η τύχη σας. Βέβαια, ξαναλέω ότι αρχίσατε να το πιστεύετε, παρά το ότι εδώ τώρα έχετε, τελευταία μου λέτε το εξής, ότι μία μέρα είστε καλά, έχετε δυναμική, και την άλλη μέρα δεν είστε καλά. Δηλαδή πέφτετε πολύ εύκολα ψυχολογικά. Ξέρεις τι, εδώ μου λέει ότι κάποιος σας συζητάει και σας βάζει αρνητικές σκέψεις. Λίγο προσέξτε το αυτό.
γιατί εστιάζεστε μόνο στα αρνητικά που σας λέει κάποιος ή κάτι ακούσατε τέλος πάντων αυτό το χρονικό διάστημα. Είχαμε και μια Πανσέλινο, οπότε στην Πανσέλινο γίνονται αποκαλύψεις, κάτι μπορεί να ακούσατε, να μάθατε και κάπου λίγο να γονατίσατε, γιατί δείχνει από τη μια το πιστεύετε, από την άλλη, δηλαδή μου πάτε 7 κύπελα, 9 κύπελα, δεν το πιστεύω, το πιστεύω. Από τα 9 κύπελα πάτε στα 5 κύπελα. Κάτι αρνητικό έχετε δει και λέτε ότι εγώ περίμενα ας πούμε μέχρι τάδε το μήνα να γίνει κάτι, δεν έγινε και κάπου εκεί πέρα κολλάτε. Και έτσι λοιπόν αυτό που λέει είναι σταματήστε να σκέφτεστε αρνητικά, γιατί το αρνητικό που σκέφτεστε ίσως έχει να κάνει με το ότι δεν έχετε δώσει ευκαιρίες στο παρελθόν και η αλήθεια είναι ότι χάθηκαν αυτές οι ευκαιρίες, αλλά θα σου δείξω ότι υπάρχουν ακόμα οι κούπες, οι όρθιες πίσω από την πλάτη σας, ίσως δεν βλέπετε κάτι, είπαμε, δεν βλέπετε κάποιο σημάδι να το πω έτσι, οπότε λίγο εκεί να μπερδεύεστε κι όμως, 4 ράβδι. Βλέπεις δηλαδή τι εναλλαγές μου κάνει στην ψυχολογία σου. Λοιπόν, στο τώρα δείχνει ότι θα έχεις πάρα πολλά πράγματα να γιορτάσεις, γιατί λέει έρχεται η ευημερία στη ζωή σου και έρχεται και χαρά επίσης στα 9 κύπελα, στην προσωπική σου ζωή μεγάλη χαρά, σε κάτι που στο παρελθόν θυσιάστηκες, για κάποια σχέση που στο παρελθόν θυσιάστηκες. Εδώ δείχνει και το εξωτερικό, ίσως έχεις κάποια σχέση με το εξωτερικό εσύ ή το άλλο άτομο. Αν δεν είναι το εξωτερικό, έχει να κάνει με 15-16 χρόνια, τα οποία είχες πραγματικά μεγάλη ανισορροπία στη ζωή σου. Προσπαθούσες λοιπόν να βρεις μια ισορροπία και το θέμα είναι ότι μπορεί με αυτό το άτομο να έχετε και διαφορετική φυλή, να είναι από διαφορετική φυλή αυτό το άτομο και να έχετε ένα πρόβλημα και σε αυτό για κάποιους, έτσι. Δηλαδή, όταν συναντηθήκατε για πρώτη φορά, να είχατε τεράστιες διαφορές κοινωνικού χαρακτήρα, να μην ήταν αποδεκτό αυτό το άτομο από τη δική σου οικογένεια ή εσύ το ίδιο για τη δική του οικογένεια. Τέλος πάντων, το θέμα είναι ότι αυτό έπρεπε να έρθει σε μια ισορροπία και πέρα από όλα τα άλλα, εδώ πληρώθηκε ένα κάρμα, εντάξει. Πάμε στα 7 κύπελα να δούμε, το δουλεύετε πάρα πολύ ωραία, απέτηση από εσάς ήθελε αυτό. Πάρα πολύ κούραση, πάρα πολύ ψυχολογική κούραση, εργασία με τον εαυτό σας, μπορεί κάποιοι να το ρίξατε στα επαγγελματικά, να ανοίξατε ένα καινούριο πεδίο μελέτης, δηλαδή να κάνετε ένα σεμινάριο, ένα πτυχίο, τέλος πάντων ίσως και σε όλο αυτό το χρονικό διάστημα ήσασταν και σε μια διαδικασία να καταλάβετε και τι είναι οι καρμικές σχέσεις, το έλεγα αυτό και χθες. Γενικά βρίσκεστε σε μια διαδικασία που ψάχνεστε πάρα πολύ έντονα για να βρείτε τελικά τι είναι όλο αυτό που συμβαίνει και γιατί έγινε όλο αυτό. Και όλο αυτό, όπως είπα λίγο πριν, ήθελε μεγάλη απέτηση από εσάς. Με την Βασίλισσα των Ράβδων τελικά καταφέρνετε, αυτοκράτηρα και Βασίλισσα των Ράβδων, είστε άτομα τα οποία αν πιστέψετε στον εαυτό σας και δεν τον υποτιμήσατε, έχετε ικανότητες, πάρα πολύ μεγάλες ικανότητες και η μεγαλύτερη ικανότητα είναι το να κάνετε τα όνειρά σας πραγματικότητα. Αυτές οι δύο κάρτες ταιριάζουν απόλυτα μεταξύ τους, γιατί σου είπα πριν από λίγο, φέρεις σε μια ισορροπία ή προσπαθείς να φέρεις σε μια ισορροπία τα επαγγελματικά σου πρώτα, νιώθεις δυνατός, δυνατή μέσα από αυτό. Ακόλουθος νερού, θέλει να έρθει πίσω αυτό το άτομο, έχει μια φοβία, μια ανασφάλεια, πώς θα το δεχτείς, μια συνάντηση που θέλει να κάνει μαζί σου, θα σου κάνει μια πρόσκληση, προφανώς μέσω ίντερνετ, ή μας βγαίνει αυτό που θα σου πω τώρα πάρα πολλές φορές, ότι μπορεί κάποιοι να δημιουργήσουν τις συνθήκες για να γίνει αυτή η συνάντηση μέσα από μια πρόσκληση που θα δεχτείτε. Άρα εδώ θα πίστευα ότι υπάρχουν κάποια άτομα ή έστω και ένα που θα σας βοηθήσουν μέσα από κοινωνικό γεγονός να συναντηθείτε. Βέβαια, κάτι άλλο που λέει αυτή η κάρτα είναι ότι αυτό το χρονικό διάστημα το νιώθετε πάρα πολύ αυτό το άτομο, διαισθητικά. Δεν ξέρω αν είστε ενέργεια νερού, δηλαδή ζώδιο ή οροσκόπο έχετε κάπου στον Καρκινό, στο Σκορπιό ιδιαίτερα ή και στον Ιχθύ.
Αλλά δείχνει ότι έχετε μια σύνθεση απίστευτη και νιώθετε περίεργα. 15 ολοκλήρωση λοιπόν, ολοκληρώνεται όλη αυτή η ιστορία στο μέλλον, νιώθοντας εσείς πια πάρα πολύ ασφαλείς. Και μάλιστα και σε κάποια μέλη της οικογένειάς σας θα νιώσουν ασφάλεια. Δηλαδή, παράδειγμα, αν είχατε έναν γάμο και κάποιο παιδί ή παιδιά ένιωθε μια ανασφάλεια για τη δική σας κατάσταση, τώρα έρχεται μια πολύ καλή ενέργεια και μάλιστα αν ήσασταν παντρεμένοι και είναι παιδιά του αυτά τα άτομα, δείχνει ότι θα έχουν μια ειρήνη μεταξύ τους, θα τα βρούνε, γιατί προφανώς είχαν εδώ κάποια γεγονότα συμβεί και είχαν απομακρυνθεί από τη ζωή τους. Αυτός ο άνθρωπος λοιπόν έρχεται πίσω για να τιμήσει την οικογένεια, κάτι που στο παρελθόν δεν το είχε κάνει. Και επίσης εσείς, αυτό το άτομο θα νιώσει πάρα πολύ περήφανο για εσάς, για το πώς έχετε συνεχίσει τον εαυτό σας να είστε, δηλαδή πώς αρχίζετε και δυναμώνετε, πώς φτιάχνετε τη ζωή σας, την καριέρα σας, τα παιδιά σας, αν έχετε, αν δεν έχετε, όλα τα προηγούμενα. Αν έχετε όμως ειδικά οικογένεια, θα νιώσει πάρα πολύ περήφανος για εσάς ή περήφανη για το πώς κρατήσατε αυτή την οικογένεια τώρα που δεν είστε μαζί, που δεν ήσασταν μαζί. Βέβαια δεν γίνεται να μην δεν είστε μαζί με την κάρτα εδώ των εραστών, είναι μια απίστευτη κάρτα. Δεν ξέρω ποιος την έχει κάνει εικονογράφηση, έχει πετύχει ακριβώς αυτό που νιώθω και όταν μιλάω για καρμική σχέση. Βλέπεις, λίγο πριν σου είπα ότι αυτό το χρονικό διάστημα τον διαισθάνεσαι ή την διαισθάνεσαι πολύ. Έχετε μια απίστευτη σύνδεση. Δεν ξέρω όταν είσαι στη θάλασσα, εάν κάνεις αυτήν τη χειρονομία, δηλαδή τα χέρια σου τα έχεις και τα δύο όμως, έτσι, σε αυτήν ακριβώς τη θέση, προς τον ουρανό, μέσα στο νερό, ακριβώς όπως είναι αυτή η κυρία εδώ. Κάνοντάς το αυτό λοιπόν, έχεις μια σύνδεση απίστευτη με το σύμπαν και αυτή τη στάση και το κεφάλι τόσο ψηλά, συνδέεσαι, μην φοβηθείς να το κάνεις, έχεις μια απίστευτη σύνδεση με αυτόν τον τρόπο και γιώνεσαι και ζήτα εκείνη τη στιγμή αυτό που θέλεις. Ο άνθρωπος που σε ενδιαφέρει επίσης, άμα θα δεις τα ματάκια του, είναι πάρα πολύ είναι αλλού. Δηλαδή βλέπεις ότι σκέφτεται εσένα, αλλά είναι σαν να είναι λίγο στα χαμένα. Κάτι το προβληματίζει αυτό το άτομο και έχοντας τα 7 κύπελα θα τολμούσα να πω ότι σε αυτό το άτομο επάνω έχουν συμβεί ξόρκια. Τα αναφέρουμε πάρα πολλές φορές αυτό το γεγονός, τα αναφέρω, αλλά δυστυχώς στην Ελλάδα συμβαίνει, σε όλο τον κόσμο, αλλά εγώ θα μιλήσω για την Ελλάδα, συμβαίνει πάρα πολύ έντονα, τα τελευταία 10 χρόνια ειδικά, είναι σε έξαρση αυτό το γεγονός και το θέμα το χειρότερο είναι ότι όποιος τα κάνει πιστεύει ότι τα κάνει για το καλό. Ή έτσι θέλει να το ονοματίσει στο μυαλό του για να έχει μια δικαιολογία. Θυσιαστήκατε λοιπόν εσείς με μια τέτοια ενέργεια εδώ, σαν βασίλισσα νερού φυσικά εννοείται, δεν το συζητώ, και ίσως το έχετε νιώσει αυτό το πράγμα, δηλαδή ξαφνικά να μην πήγαιναν καλά τα πράγματα στη ζωή σας και να διαισθανόσασταν ότι κάτι περίεργο συμβαίνει. Δεν γίνεται μια βασίλισσα νερού να μην διαισθάνθηκε κάτι περίεργο, ότι σας χώρισε κάτι περίεργο, ότι αυτός ο άνθρωπος δεν είναι φυσιολογική η αντίδρασή του. Παρ' όλα αυτά εσείς κάνετε υπομονή, έχετε μία φίλη που τα συζητάτε, μπορεί να είναι και στα ζώδια της φωτιάς η φίλη, ζώδιο, οροσκόπος. Πολύ γρήγορες εξελίξεις στο άμεσο μέλλον και ένα άγχος που θα σας δει ήδη από την Πανσέλινο στις 19 που είχαμε στον υδροχό. Εσείς λέει πρέπει να νιώθετε πολύ έντονο άγχος, γιατί σαν να το περιμένετε, βλέπεις, το νιώθετε εδώ πέρα. Το περιμένετε από στιγμή σε στιγμή, απρόσμενα θα έρθει, αλλά απ' την άλλη το περιμένετε, καταλαβες. Εντάξει. Λοιπόν, γρήγορες αλλαγές λοιπόν στη ζωή σας και δυνατότητες πολύ καλές, με έναν υπότιξιφόν που έρχεται αποφασισμένος και συγκεντρωμένος, προστατευτικός και πάλι και αυτή η κάρτα μιλάει για γρήγορες εξελίξεις, γρήγορες επικοινωνίες. 8 ράβδι και υπότης ξυφών, μιλάμε για πάρα πολύ γρήγορες επικοινωνίες, ξεκαθαρίσματα, απαντήσεις που θα σας δώσει αυτό το άτομο και μάλιστα θα ξαφνιαστείτε για άλλους ευχάριστα, για άλλους δυσάρεστα. Με την έννοια οι απαντήσεις κάποιους δεν θα τους αρέσουν, αλλά εσύ λέει αξιολόγησε προσεκτικά
αυτά που θα ακούσεις θέλει λίγο παραπάνω ενέργεια από σένα να δώσεις, δηλαδή μην ρε παιδί μου μόλις σου πει κάτι ή τσατιστείς ή οτιδήποτε, γιατί έχεις και ένα κρυμμένο θυμό μέσα σου τώρα, εσύ κατάλαβες. Δώσε λίγο χρόνο, γιατί εδώ οι 8 ράδοι έχουν να κάνουν με ότι θα αγχωθείς λίγο με αυτές τις απαντήσεις, καταλαβες. Γι' αυτό πρόσεξε, θα στο τονίσω, θα δώσεις ευκαιρία στο χρόνο, θα δώσεις λίγο χρόνο για να δεις τι είναι όλο αυτό που θα σου πει. Πάμε λοιπόν να κάνουμε κάποιες ερωτήσεις εδώ, να δούμε τι γίνεται. Πάμε στα 7 κύπελα. Είπαμε ότι αυτό το άτομο και εσύ επίσης δεν είχατε καθαρή σκέψη. Και οι δυο σας λοιπόν δεν είχατε καθαρή σκέψη, για να δούμε γιατί, ειδικά το αγόρι. Βασικά θέλει να σου στείλει μήνυμα, αυτό σκέφτεται όλη την ώρα σε σένα. Εσύ νιώθεις το σύμπαν πολύ κοντά σε σένα, άρα έχεις επικαλεστεί, είπαμε τα 9 κύπελα ζήτησες, έχεις κάνει ευχές εδώ. Έχεις κάνει πάρα πολλές ευχές και νιώθεις ότι το σύμπαν είναι μαζί σου. Εδώ λέει μπορεί να θυσιάστηκες, γιατί μπορεί να ήσουν εσύ ή αυτός παντρεμένος, παντρεμένη και να έπρεπε να πάρει κάποιος διαζύγιο ή να πήρατε διαζύγιο ή να φτάσατε σε σημείο να πάρετε, να έχετε δικαστικά θέματα, για αυτό που σου είπα πριν ότι κάποια παιδιά μπορεί να ήταν θυμωμένα. Με την Βασίλισσα των Ράβδων, θυμάσαι που σου είπα πριν για το Σκορπιό συγκεκριμένα, το τόνισα. Με τη Βασίλισσα των Ράβδων λοιπόν λέει ότι είσαι έτοιμη να κάνεις ένα καινούριο ξεκίνημα, να συγχωρέσεις και να φύγει ο θυμός σου από τα 3 ξύφη, γιατί τα 3 ξύφη είπαμε είναι κακία, ζήλια, γλωσσοφαγιά, αρνητική ενέργεια, πάρα πολύ. Οπότε κλείνεις αυτό το κύκλο ευτυχώς. Η αυτοκράτηρα μας λέει ότι η αυτοκράτηρα τι κάνει, κάνει τα του οίκου της εδώ, προετοιμάζεσαι ίσως ψυχολογικά και γι' αυτό, δηλαδή μπορεί να καθαρίζεις πολύ έντονα το σπίτι σου, να κάνεις αλλαγές ριζικές, να πήρες καλύματα, βάψιμο, να άλλαξες κάτι, σαν να είναι η ψυχολογική σου αλλαγές, σαν να καταλαβαίνεις να το νιώθεις έντονα και να σου κάνει ένα ξεσήκωμα τώρα για να φτιάξεις αυτά τα πράγματα στο σπίτι σου. Στις ευχές επάνω είναι αυτά που περιμένεις φυσικά. Βλέπεις τι ωραία, είναι στις προσδοκίες σου, κοιτάς τον σύντροφό σου να μπείτε μέσα στο χώρο. Πάνω στα 3 ξύφη χρειάστηκε λέει να δουλέψετε πάρα πολύ εσείς και για αυτό το άτομο και για σας. Τα 5 κύπελα είναι αυτό που σας λέω ότι καμιά φορά απελπίζεστε, γιατί ίσως είπαμε ότι ακόμη να μην έχετε δει κάποια διαφορά, κάποιο σημάδι, απελπίζεστε γιατί ίσως αποτραβήχτηκαν και όλοι οι φίλοι από κοντά σας, περνώντας αυτήν τη διαδικασία και να μείνατε μόνοι σας. 4 ράβδι, επιτυχία και ευτυχία στο σπιτικό σας, η αρχαγγελική πύλη και από πάνω το χέρι του Θεού, το δώρο που πάντα βγαίνει όταν κάνουμε ερωτήσεις. Προσέξτε το λίγο αυτό. Με το χέρι του Θεού στην αρχαγγελική πύλη, στον αριθμό 11 και 11, 4 ράβδι στο σπιτικό σου έρχεται δώρο. Παναγία μου, τι ωραία εξέλιξη. Ακόλουθος νερού. Αυτός ή αυτή τέλος πάντων, περισσότερο όμως τα αγόρια φοβούνται να έρθουν, γιατί για άλλη μια φορά αυτό βγάζει ότι ίσως έχουν αργήσει και φοβούνται μην υπάρχει κάτι άλλο στη ζωή σου. Καλά κάνουν και το φοβούνται λίγο. 15 ολοκλήρωση, κάποιος έρχεται στο σπίτι σου, μετακομίζει από εκεί που είναι και έρχεται στο σπίτι σου ή εσείς θα πάτε σπίτι του για να ολοκληρωθεί όλο αυτό. Πάνω στην κάρτα των εραστών δείχνει ότι είχατε πάρα πολύ κακή ενέργεια, γλωσσοφαγιά οι δυο σας, γιατί ήσασταν ένα απίστευτο ζευγάρι. Στους 8 ράβδους βγαίνει ότι αυτά που θα μάθετε για τους πραγματικούς εχθρούς, ειδικά για ένα πρόσωπο, ποιος ήταν ο πραγματικός εχθρός. Και είπαμε με τον υπότιξη φων θα ξαφνιαστείτε, θα αγχωθείτε, το ξαναλέω. Και σας είπα πριν ότι θα ακούσετε κάτι που δεν θα σας αρέσει. Εντάξει, το είπα και βλέπεις επαληθεύεται από πάνω η κάρτα, ακριβώς αυτό λέει η κάρτα από πάνω, ορίστε. Ένα μήνυμα που δεν θα σας αρέσει, αλλά έχει να κάνει με το ότι μπορεί κάποιος να είπε για σας ότι έχετε κάποιο άλλο άτομο και να το έκανε ένας άνθρωπος ο οποίος είναι από το δικό σας περιβάλλον. Και αυτό που λέω τώρα έχει βγει αρκετές φορές τώρα τελευταία. Δηλαδή να ξαφνιαστείτε για το ποιος το είπε και ήρθε όλη αυτή η ιστορία.
Γι' αυτό δεν θα σας αρέσει στην αρχή και γι' αυτό είπα δώστε λίγο χρόνο να καταλάβετε ακριβώς τι συμβαίνει. Γιατί νομίζω ότι ξέρετε τα μισά. Κάποιοι, όχι όλοι, αυτό που λέω δεν είναι για όλους, αλλά νομίζω ότι ξέρετε τα μισά. Λοιπόν, εδώ θα ξεκαθαρίσει η κατάσταση με αυτό το πρόσωπο και θα σου πει αυτό το άτομο ότι είμαι απογοητευμένος για σένα. Είχα απογοητευτεί βασικά όταν έμαθα κάτι τέτοιο και γι' αυτό δεν μπορούσα να έρθω. Καταλαβες. Ναι, βέβαια. Γιατί του είπανε ότι, ας πούμε, εσύ το έπαιζες πολύ γυναίκα, κόμενα, sorry για τη λέξη, αλλά πώς να στο περιγράψω τώρα. Έβγαινες, δεινόσουν, στολιζόσουν, να καταλαβες. Και οπότε έγιναν κάποιες παρεξηγήσεις εδώ. Ξέρεις τώρα στην Ελλάδα δεν χρειάζεται πάρα πολύ να... Πρέπει να πενθείς συνέχεια, αλλιώς άμα δεν πενθείς είσαι εξ όλης και προόλης. Κάτι τέτοιο έχουν πει εδώ για σένα. Δηλαδή βάλανε πολύ άσχημα λόγια σε αυτόν τον άνθρωπο. Όπα, κάτσε γύρισε η κάρτα. Άρα λοιπόν δείχνει ότι εδώ με την κάρτα του γάμου είναι αυτό που περιμένετε εσείς για το μέλλον και επίσης δείχνει ότι τελικά επειδή θα καταλάβει και το άτομο που σε ενδιαφέρει και εσύ τι ακριβώς έχει συμβεί, θα δώσετε αξία ο ένας στον άλλον και όλα αυτά τα λόγια που έχουν υποθεί είτε για τον έναν είτε για τον άλλον θα περάσουν και σε βραδινή ώρα θα έρθει αυτό το άτομο στο σπίτι σου, θα νιώθει πάρα πολύ μοναξιά όταν θα έρθει, η αλήθεια είναι, και εσύ βέβαια νιώθεις, εδώ τώρα... Αυτό τώρα μπορεί να είναι και για ένα άτομο που θα πω. Άκου τώρα τι βγήκε ρε φίλε. Μπορεί η μητέρα σου να το έχει πει αυτό. Να μην ήθελε αυτόν τον άνθρωπο και να είχαν μία επικοινωνία και να δούλεψε πάρα πολύ υπόγεια αυτή η κυρία, η δική σου μητέρα, και να είπε τέτοιο πράγμα. Δεν ξέρω γιατί. Δεν ξέρω πω. Άκου να δεις, μια άρρωστη κατάσταση δηλαδή. Αυτή η γυναίκα δεν σας ήθελε μαζί με τίποτα και μπορεί να δημιούργησε μια τέτοια ιστορία μέσα από πληροφορίες. Αυτό το άτομο όμως που σε ενδιαφέρει τη σχέση σας την θέλει. Εδώ λείπετε πολύ καιρό ο ένας από τον άλλον, ερωτικά σκέφτεστε πάρα πολύ ο ένας τον άλλον επίσης. Κάτσε να δω που θα το βάλω αυτό. Στα πρόσωπα λοιπόν που ανέφεραν για σας κάποια πράγματα, βλέπετε ότι μπήκανε κάποια λάθος καρμικά πρόσωπα στη ζωή σας για να σας χωρίσουν λέγοντας ψέματα. Καταλαβαίνεις, βλέπεις, κρύβουν το πρόσωπό τους, δεν είναι αληθινά πρόσωπα. Ξαναλέω, θα το ξεκαθαρίσετε αυτό. Λοιπόν, πάνω στη μετακόμιση βγαίνει ότι αυτό το άτομο το σκέφτεται πάρα πολύ. Πώς θα γίνει να ξαναγυρίσει πίσω ή πώς θα γίνει να έχετε ένα σπίτι δικό σας. Πάνω στο μήνυμα λέει ότι κάποιος από τους δυο σας φέρθηκε λίγο ανώρημα εδώ, γιατί θα έπρεπε να το ξεκαθαρίσει με εσάς, παρά να κάθετε μακριά σας πάρα πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα, πονώντας ο ένας μακριά από τον άλλον, γιατί απλά κάτι άκουσε. Αυτό ήταν λίγο μια ανώριμη πράξη, αλλά δεν φταίτε, γιατί είπαμε ότι ούτε ο ένας ούτε ο άλλος φταίει, γιατί είπαμε ότι αυτό το καρμικό εδώ πέρα που έχει συμβεί, αυτό το γεγονός, θα γινόταν γιατί κάτι έπρεπε να μάθετε εσείς, κάποιο μάθημα. Στο μήνυμα επάνω αυτός ο άνθρωπος το σκέφτεται, το ξανασκέφτεται, θυμώνει, ξαναθυμώνει, δεν ξέρει τι απόφαση να πάρει. Θυμάσαι τα δύο ξέφη, είναι σκέψου ότι είναι περίπου λίγο αυτή η κάρτα. Δηλαδή όταν σκέφτεται αυτά που έχει ακούσει, θυμώνει και αρρωσταίνει σε αυτή τη σκέψη, απ' την άλλη όμως θέλει, δεν μπορεί να κάνει διαφορετικά, καταλαβαίνει στο μυαλό ότι έχει πάθει τώρα εδώ πέρα. Σκέφτεται λοιπόν το μέλλον σας. Όταν σε σκέφτεται λοιπόν με καλή ενέργεια, νιώθει πάρα πολύ τυχερό αυτό το άτομο που ήσουν στη ζωή του. Κάποια στιγμή μπλοκάρει το μυαλό. Επίσης για κάποιους εδώ δείχνει ότι το παρακολουθούν αυτό το άτομο. Περιμένουμε λοιπόν τώρα να απεγκλωβιστεί αυτός ο άνθρωπος από από τον έλεγχο. Για πολλούς μπορεί αυτός ο έλεγχος να είναι από τη μητέρα του, γιατί δείχνει για κάποιους ότι μπορεί να είναι ορφανός από τον πατέρα και η μητέρα να εκμεταλλεύεται αυτό το πρόσωπο κάπως και να το χειραγωγεί.
να το ελέγχει, και αυτός ο άνθρωπος θέλει πραγματικά να απεγκλωβιστεί ακριβώς, να φύγει από εκεί. Δυστυχώς για αυτή την κυρία, αν συνεχίσει με αυτό το μοτίβο, το ίδιο της το παιδί θα φύγει, γιατί το παιδί ό,τι και να γίνει σκέφτεται εσένα. Άρα ό,τι και κάνει αυτή η γυναίκα, όσο και να προσπαθεί να το χειραγωγεί, στο τέλος αυτό το άτομο θα φύγει από εκεί, γιατί μεταμορφώνεται και αλλάζει. Το κάνετε εσείς αυτό, το βοηθάτε. Ναι, ο πατέρας εδώ, και επίσης μπορεί να είναι χωρισμένοι οι γονείς του και να είναι ο πατέρας πολύ μακριά. Το άτομο αυτό, για ακριβώς αυτό το λόγο, γιατί ήταν χωρισμένοι οι γονείς ή τέλος πάντων είχε ένα θέμα με την οικογένεια, θέλει να πετύχει η οικογένεια και δείχνει ότι στο μέλλον θα πετύχει, γιατί θα δουλέψετε, όπως είπα, και οι δύο στο μέλλον για να κάνετε ένα τύπου συμφωνίας, για να μην ξανααφήσετε άλλα πρόσωπα να μπουν στην ζωή σας. Τα κορίτσια, λέει εδώ, αυτό που είπα λίγο πριν, ότι εργαστήκατε για αυτή την υπόθεση, να δικαιωθείτε, και θα δικαιωθείτε φυσικά, γιατί είπαμε ότι είναι μια πάρα πολύ καρμική σχέση. Τι σημαίνει καρμική σχέση για κάποιους που δεν έχουν ακούσει ποτέ? Πολύ χοντρικά θα σου πω ότι είναι ένα ζευγάρι που πρέπει να αντιμετωπίσει το κάρμα του, και αυτό δυστυχώς γίνεται μέσα από δυσκολίες. Έχει να αντιμετωπίσει εδώ, από ό,τι είδα στο συγκεκριμένο άνοιγμα, το κάρμα της μητέρας ή του πατέρα, ή δικό σου ή δικό του. Χρειάστηκε πάρα πολύ εργασία από εσάς για να γίνουν τα όνειρά σας πραγματικότητα. Το άτομο που σε ενδιαφέρει για κάποιους βρίσκεται σε χιλιομετρική απόσταση και μπορεί ακόμη να έχετε πάρει και διαζύγιο και εσείς, ακόμη και μια τέτοια ενέργεια. Ένα παιδί ή τα παιδιά σας, είπαμε σήμερα, θα χαρούν πάρα πολύ για όταν γίνει αυτή η σύνδεση. Το άλλο που λέει εδώ είναι ότι σήμερα πάρα πολύ έντονα πρόσεξε αυτά που θα συζητήσετε, αφήστε το χρόνο να περάσει για να ξεκαθαρίσουν όλα τα γεγονότα. Το άτομο επίσης που σε ενδιαφέρει έχει αποφασίσει να έρθει και να τα ξεκαθαρίσει όλα και να σου δώσει τις απαντήσεις, όχι που θέλεις, τις πραγματικές απαντήσεις, γιατί και αυτό το άτομο έπεσε, άμα θα δεις κάπου εδώ ήταν ο κρεμασμένος, και αυτό το άτομο θυσιάστηκε. Έγινε και σε αυτό το άτομο κάτι το οποίο την πλήρωσε, εντάξει. Όμως τελευταία κάρτα που είναι οι εραστές, που βγήκε και ακριβώς εδώ κάτω, αυτή η κάρτα και αυτή, βλέπεις αυτό το ζευγάρι πως δεν μπορεί να είναι χώρια, δηλαδή ποιος μπορεί για κάποια στιγμή κάποια εμπόδια να μπήκανε, το είπαμε το λόγο πολλές φορές, γιατί ζηλεύουν ενεργειακά, όποιο άτομο και να έφερε την καταστροφή, σας έφερε, ναι, σε έναν χωρισμό που μπορεί ούτε εσείς ούτε το άλλο άτομο να μπορούσατε να διαχειριστείτε. Γι' αυτό είπα από την αρχή ότι χρειαζόταν χρόνος για να καταλάβετε τι ακριβώς συμβαίνει εδώ πέρα. Γι' αυτό αναφέρω πάρα πολλές φορές, ειδικά στα live, προσέξτε το αυτό, δεν είναι κάτι απλό, δεν είναι απλή η καρμική σχέση. Πληρώνετε κάρμα, το πιο σημαντικό. Τέλος πάντων, το θέμα μας είναι ότι εδώ ενώνεστε, και μάλιστα σας ξαναλέω ότι αυτό το χρονικό διάστημα θα έχετε πολύ έντονη αυτή τη διαίσθηση ότι κάτι πλησιάζει, θα το νιώθετε δίπλα σας αυτό το άτομο, αλλά και το άλλο άτομο νιώθει το ίδιο. Και εγώ θα σε ευχαριστήσω ακόμη μία φορά που είδες ένα δικό μου βίντεο, σε ευχαριστώ θερμά, ευχαριστώ για τις εγγραφές σας, για το όμορφα σχόλιά σας. Εάν κάνει κάποιος εγγραφή, πατήσει το σημείο που λέει για όλες τις ειδοποιήσεις και να ειδοποιήσει όταν ανεβαίνει ένα βίντεο, και ακολούθησέ με και στο Instagram τα Ρωμάνια _Destiny για κάρτα και συμβουλή ημέρας, στο Facebook τα Ρωμάνια Destiny, στη σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το τα Ρωμάνια Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 κάνουμε ένα live παρέα 2ωρο, ενώ σε αυτό το κανάλι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή ανεβαίνει ένα βίντεο για σένα, και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω το 18 για να το δεις, και γίνεται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους. Επανασύνδεση λοιπόν με απίστευτη επιτυχία και ξεκαθαρίσματα. Να είσαι καλά, να προσέχεις τον εαυτό σου.